Λοιπόν, ξεκινάει το βιντεάκι για τα top 10 must have. Θέλω να βλέπω λίγο και το XSplit. Ωραία. Χάστο Heroes of Warcraft top 10 must crafts Legendary Edition. Οι Legendaries οι οποίες πρέπει να έχουν όλοι οι παίκτες στην κατοχή τους. Πρέπει να τις κραφτάρουν όλοι αν δεν τις έχουν τύχει. Και ανάλογα με το class που παίζουν, βέβαια, θα αλλάζει και το top 10. Εγώ έχω ένα πρόχειρο top 10 μπροστά μου, έτσι όπως το έχω φτιάξει, έτσι όπως το έχω σκεφτεί και το έχω τσεκάρει από το ίντερνετ. Πρεζάκια, σου ευχαριστώ για το follow. Logan, εντάξει. Λοιπόν, Logan, σε παρακαλώ, Chris, έχει ξεκινήσει το βίντεο, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, νούμερο 10. Επειδή από το νούμερο 10 ξεκινάω προφανώς, σαν γνωστή εφόπλα, θέλω να με βοηθάτε και εσείς στο chat, γιατί είναι live το βιντεάκι, μην βλέπετε εσείς τώρα στο YouTube, είναι live εδώ πέρα, είναι σε stream. Παιδιά, το ίντερνετ γνωρίζει, μην ακούτε τον Logan. Νούμερο 10 κατά την άποψη του ίντερνετ και του Πόλιτσι είναι ο ένας και μοναδικός Jaraxxus. Λοιπόν, Jaraxxus είναι Warlock, ναι, είναι Warlock class, αλλά πάντα θα παίζει σε ένα από τα πιο viable decks στο Hearthstone, το Handlock. Τα Demon Locks τα ψάχνουν και έχουν δημιουργηθεί μερικά Obsoleflixus, πάρα πολύ καλά decks. Νομίζω ότι γενικότερα ο Jaraxxus είναι πάρα πολύ ιδιόμορφο legendary από την άποψη του ότι αλλάζει τον χαρακτήρα σου. Δηλαδή, Destroy your hero and replace with Lord Jaraxxus είναι μόνο ο Majordomo Executus ο ολοκαίνουργιος το κάνει αυτό το πράγμα. Είναι δηλαδή μια μοναδική κάρτα ο Jaraxxus. Και εγώ τον τοποθετώ στο νούμερο 10. Along with the internet. Έτσι είπαμε. Μαζί με το internet, γιατί δεν το κάνω μόνο μου. Λοιπόν, τσέκαρε εδώ, Logan. Εντάξει. Λοιπόν, ο Logan λέει κάτι στο chat. Αυτή τη στιγμή θα το σχολιάσω. Αυτό που λέει ο Chris θα το σχολιάσω. Όταν είχε πρωτοδημιουργηθεί ο Handlock, ο Jaraxxus ήταν το πιο σημαντικό part του Handlock. Μετά τον βγάλανε γιατί δεν χώραγε μαζί με την Αλεξστράζα. Μετά τον ξαναβάλανε, τον ξαναβάλανε και τώρα είναι στη φάση που μας ενημερώνει ο Logan που τον έχουν ξαναβγάλει. Ναι, το έχω σταμπάρει, αλλά επειδή δεν δουλεύει έτσι το μέτα του Hearthstone, το μέτα του Hearthstone αλλάζει συνέχεια, εγώ θα το βάλω στο top 10 μου, γιατί το ίντερνετ μου το είπε και γιατί συμφωνώ με το ίντερνετ και γιατί στην τελική τον έχω και στη συλλογή μου. Λοιπόν, στο νούμερο 10, ο Jaraxxus. Θέλω τώρα το νούμερο 9. Το νούμερο 9 είναι ο αγαπημένος σε πολλούς Tyrion, ο οποίος δεν υπάρχει διαθέσιμος. Γιατί εγώ δεν τον έχω, είναι ο Tyrion Fordring, δεν σας τον έχω και έτοιμο για να σας τον δείξω. Δεν τον έχω κραφτάρει, έχω ελάχιστες κάρτες Paladin, αλλά είναι από τα δυνατότερα class Legendaries. Έτσι, ο Tyrion Fordring, Divine Shield, Taunt, Death Rattle, Equip, 5-3 Ashbringer. Δηλαδή, ο Tyrion και να φάει Silence είναι ένα 6-6 μέσα στο board. Και να φάει ένα Siphon Soul, ας πούμε, και να τον σκοτώσεις με τη μία. Σου κάνει equip ένα σπαθί το οποίο έχει κάνει στον Paladin equip ένα σπαθί το οποίο έχει 5 attack και 3 durability, έτσι έχει 3 uses. Καλός ο Tyrion, κακός ο Paladin. Ωραία, οκ. Και εγώ θα ψηλοσυμφωνήσω, γενικότερα ποτέ δεν τον πήγαινα πάρα πολύ τον Paladin. Οκ, ο Tyrion είναι όντως καλό class legend, δεν είναι στο νούμερο 9 της λίστας που έχουμε φτιάξει και που έχω εδώ πρόχειρα. Θέλω να ανοίξω λίγο εδώ πέρα τον ήχο μου, λίγο εδώ πέρα το volume. Έτσι για να ακούμε λίγο χαζά. Δεν σας τον έχω έτοιμο, αλλά θα σας τον δείξω. Ναι, Overlord, εντάξει, καταλαβαίνω, ξέρω πως το σκέφτεσαι, αλλά για σένα ειδικά, επειδή είσαι καλό τρολάκι, επειδή μου αρέσει αυτό. Επειδή είσαι καλό τρολάκι, σας έχω το νούμερο. Είμαστε 19, τον 8ο στην ουσία, έτσι. Το επόμενό μας είναι ο πολύ αγαπημένος Harrison Jones. Είναι ο πολύ αγαπημένος Harrison Jones. Η καλύτερη viable τρολοκάρτα του παιχνιδιού. It belongs to a museum, έτσι. Η καλύτερη τρολοκάρτα του παιχνιδιού, ο Harrison Jones. Battle Cry. Σε stats δεν είναι τόσο καλός, δηλαδή για 5-4 δεν είναι τόσο καλός. Ναι, αλλά. Ναι. Electra, you want to be famous, είσαι famous. Λοιπόν, Battle Cry. Destroy your opponent's weapon and draw cards equal to its durability. Με το που μπει μέσα, καταστρέφει το αντίπαλο weapon και όσο durability έχει διαθέσιμο το αντίπαλο weapon, είτε έχει 1, είτε 2, είτε 3, είτε παραπάνω είτε λιγότερο, αλλά διαθέσιμο εκείνη τη στιγμή, το σπάει, δηλαδή σπάει το αντίπαλο weapon και τραβάς εσύ αντίστοιχες κάρτες. Ο Harrison δεν ήταν μια κάρτα που το χρησιμοποιούσαν από την πρώτη στιγμή στο παιχνίδι, δηλαδή από την beta, από την alpha ή οτιδήποτε, δεν ήταν δηλαδή πρώτο μέλημα των παικτών να φτιάξουν το Harrison Jones, ωστόσο όταν αρχίσαν να το χρησιμοποιούν, συνειδητοποίησαν πόσο καλή κάρτα ήταν και πόσο value μπορούσε να βγάλει, ειδικά ανάλογα και με το meta,
έγινε πάρα πολύ χρήσιμη. Δηλαδή, για παράδειγμα, τώρα και εγώ έτσι που είμαι στο rank 5, επειδή έχω αντιμετωπίσει αυτή τη στιγμή rank 5 στη σεζόν που διανύουμε, δηλαδή Μαΐου του 2015, βλέπω ας πούμε πάρα πολλούς Control Warriors και πάρα πολλούς Paladins. Έχω αρχίσει και βλέπω πάρα πολλούς Paladins. Συνεπώς ένας Harrison Jones μπορεί να βγάλει απίθυμενο value. Βλέπουμε για τον Tyrion Fortune που βλέπαμε πριν, τον καταστρέφεις και επί τόπου ρίχνεις και ένα Harrison κάτω και του τρως το weapon. Μπορεί να γίνει αυτό, έχει γίνει, το έχουμε δει σε πάρα πολλά tournaments. Γενικότερα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο ο Jones. Θέλω να μου λέτε. Θέλω να δω τι λέει ο Chris. Έχουν weapon για να τους κάνει counter. Interactive λίστα έκανε ο Policy. 10 και 9 έχουν weapon για να τους κάνει counter 8. Λοιπόν, ισχύει αυτό που λέει. Καλά, εντάξει, να σου πω κάτι. Ή θα κάνεις μια λίστα ή δεν θα την κάνεις. Τέλος. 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 Λοιπόν, παιδιά, 100 άτομα στο stream. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνεχίζω. Θέλω να πω για τον επόμενο. 7, νούμερο 7. Black Knight. Black Knight. Και άλλη μια κάρτα η οποία με το που πέσει μέσα, καθίστε να σας την εμφανίσω γιατί δεν την έβγαλα μπροστά. Ορίστε. Black Knight. Battle Cry. Destroy an enemy minion with taunt. Πάλι τα στατιστικά του δεν είναι τόσο καλά, αλλά με το που μπαίνει μέσα τρώει ένα αντίπαλο taunt. Δεν μπάνανε ο Tyrion. Και με Divine Shield. Δεν μπάνανε ένας Ancient of War. Δεν μπάνανε οποιαδήποτε κάρτα έχει taunt, είτε την έχει πάρει από buff είτε την έχει εν γέννη της. Ο Black Knight την καταστρέφει επί τόπου. Άλλη μια κάρτα η οποία χρησιμοποιείται πάρα πολύ στο meta. Δηλαδή σε κάποια φάση στο ladder, κάποιους μήνες πριν πεζόντουσαν πάρα πολλά taunts. Π.χ. η Ram Druid, ας πούμε, είχε πάρα πολλά taunt Druid, είχε πάρα πολλά taunts. Τι να πω, το 80% των decks στο ladder εκείνη την περίοδο, ας πούμε, έτρεχε μέσα Black Knight. Είναι άλλη μια κάρτα η οποία έρχεται και φεύγει. Αλλά είναι πάντα ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο και είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να βγάλει value σε κάθε single game. Άλλο το περισσότερο, άλλο το λιγότερο, οκ. Λοιπόν, ο Logan πάλι δεν συμφωνεί. Δεν συμφωνεί. Τι θες εκτός τελείως, τι θες πιο κάτω. Γνωρίζοντας μάλλον τη θες σε καλύτερο σποτάκι εσύ. Τέλος πάντων, λοιπόν, Black Knight για νούμερο 7. Λοιπόν, συνεχίζουμε με μία προσωπική αγαπημένη. Όχι, είσαι εδώ εσύ. Είσαι εδώ, είναι η Alexstrasza. Η Alexstrasza. Η Alexstrasza είναι από τις αγαπημένες μου κάρτες γιατί την είχα χρησιμοποιήσει, είχε πρωτοβγεί εκείνο το Warrior Deck, το οποίο ήταν semi-OTK, ναι, δεν ήταν ακριβώς OTK υπό την έννοια ότι έπρεπε να σετάρεις τον αντίπαλο από τον προηγούμενο γύρο. Έκανες equip το μεγάλο του weapon, έχνες την Alexstrasza στον επόμενο γύρο κάτω, της έβαζες charge και βάραγες ευθεία με το 7 του weapon του Warrior και την Alexstrasza και έκανες ακριβώς 15 damage και σκότωνες τον αντίπαλο. Η Alexstrasza για 9 mana πέφτει κάτω δυνατό body, το οποίο για Battle Cry μπορείς, αν είσαι στο 1 HP, να σε πάει στα 15, δηλαδή σου κάνει 14 heal στην ουσία. Αν είναι ο άλλος στα 30 HP, ανά πάσα στιγμή τον ρίχνει στα 15, συνεπώς με το που πέσει μέσα κάνει 15 damage στον αντίπαλο. Πάρα πολύ δυνατό. Alex νούμερο 1, το ήξερα ότι την γουστάρει ο Logan πάρα πολύ. Alex νούμερο 1, ισχύει. Η Alexstrasza λοιπόν είναι ένα χρήσιμο εργαλείο, ειδικά για παίκτες control του στυλ Logan, ας πούμε, που έχουν μάθει να σκέφτονται πολλές κινήσεις και θέλουν να ελέγχουν το παιχνίδι. Είναι μια κάρτα, ρε παιδί μου, control, δηλαδή είναι ο ορισμός του control. Κάνεις πλάθεις, ας πούμε, το παιχνίδι στα μέτρα σου, αναλόγως με το τι χρειάζεσαι κάθε στιγμή. Γενικά είναι μια αργή κάρτα, έτσι είναι στα 9 mana, είναι αργή κάρτα, αλλά παραμένει μια πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Εγώ την τοποθετώ εκεί πάνω, γιατί υπάρχουν πολλές επιλογές. Υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές. Καλησπέρα σε όλα τα παιδιά που μπήκαν μέσα. Ετοιμάζουμε το vote για το YouTube, το οποίο είναι με τις top 10 κάρτες. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στο νούμερο 6, αν δεν κάνω λάθος, ήταν η Alex. Γιατί τώρα θα μπούμε στην πεντάδα μας, θα μπούμε στη τελική πεντάδα. Λοιπόν, ξέρω ότι πάρα πολλοί θα διαφωνήσουν. Ξαναλέω, έχω χρησιμοποιήσει τη δύναμη του ίντερνετ για να φτιάξω αυτή τη λίστα και την προσωπική μου, έστω και μικρή, αλλά μεγαλύτερη από casual παίκτη εμπειρία στο Hearthstone για να φτιάξω αυτή τη λιστούλα. Συμβουλευόμενος πάντα τα ίντερνετ, τα στενά του ίντερνετ. Λοιπόν, οπότε πάμε στην τελική πεντάδα και θα βάλω για το νούμερο 5 τον πολύ αγαπημένο Ragnaros, ο οποίος ήταν ίσως και από τις τελευταίες κάρτες που έφτιαξα, τέλος πάντων. Ήταν η κάρτα, ήταν η dream κάρτα του beta player. Δηλαδή, όσοι είχαν beta εκεί στο Hearthstone θέλανε οπωσδήποτε να πάρουν το Ragnaros. Τι ακριβώς όμως κάνει μια κάρτα η οποία δεν μπορεί να επιτεθεί, can't attack, να είναι τόσο καλή και να τη θέλουν τόσοι πολλοί παίκτες, αν και τώρα δεν είναι η νούμερο 1 κάρτα.
Τι γίνεται, ο Ragnarok, όταν έχουμε κάτω μια κάρτα στο board, ένα minion ας πούμε, θέλουμε να βγάλουμε όσο πιο γρήγορα value από την κάρτα. Ο Ragnarok λοιπόν μπορεί να μην μπορεί να επιτεθεί, ωστόσο στο τέλος του γύρου ρίχνει 8 damage σε ένα random εχθρό. Μπορεί να είναι ο αντίπαλος hero, μπορεί να είναι ένα αντίπαλο minion. Συνεπώς ήταν μια κάρτα η οποία με το που έπεφτε κάτω ήξερες ότι θα σκάσει μια οκτάρα κάπου. Αυτό. Logan, θα φτάσουμε στο top 3. Λοιπόν, θα φτάσουμε στο top 3. Λοιπόν, ο Ragnarok λοιπόν ήταν μια κάρτα η οποία την ήθελαν όλοι για αυτόν ακριβώς τον λόγο. Οι pros γενικότερα τη χρησιμοποιούσαν κατά κόρον, τη βάζαν σε όλα τα control decks και την είχαν λιώσει πραγματικά. Και είναι και μια κάρτα που κακά τα ψέματα, είναι RNG κάρτα, δηλαδή χτυπάει ένα random enemy, προσφέρει άπειρο υλικό στους fans του παιχνιδιού, έτσι, δηλαδή πόσα tournaments έχουμε δει να γυρίζουν και να χάνονται φυσικά για ένα Ragnarok που δεν βάρεσε κάτι. Πόσα τουρνουά έχουμε δει να πέφτει η Ragnarok, να φεύγουν μετά Big Game Hunters και Faceless Manipulators και ιστορίες. Ventus, ευχαριστώ πάρα πολύ για το follow. Έχουμε δει γενικότερα με αυτή την κάρτα πάρα πολλά πράγματα και τη γουστάρουμε για αυτόν τον λόγο. Οπότε και εγώ για αυτόν τον λόγο την τοποθέτησα στο νούμερο 5, ακόμα και αν παρότι την έχω φτιάξει, παρότι την έχω εδώ και μήνες, δεν είναι από τα Legendaries που έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ, ωστόσο πιστεύω ότι του αξίζει μια θέση στην πεντάδα και για το ιστορικό της αντίκτυπο στο παιχνίδι, αλλά και για το γεγονός ότι εντάξει, είναι δυνατή. Ακόμα και σήμερα τη χρησιμοποιούν πάρα πολύ σε πάρα πολλά decks. Okay. Παιδιά, το chat μου ξέρω δεν είμαι πάρα πολύ interactive με το chat, είναι γιατί φτιάχνουμε το βιντεάκι. Μόλις τελειώσει το βίντεο θα καθίσουμε να συζητήσουμε για όλες τις κάρτες και να μου πείτε και εσείς την άποψή σας. Λοιπόν, τώρα πάω στο νούμερο 4. Θα πάω στο νούμερο 4. Αυτό δεν θα αρέσει καθόλου στο Logan και θα συζητήσουμε μετά με Logan. Θα του πω ακριβώς την άποψή μου για αυτές τις κάρτες. Γιατί συμφωνώ με πάρα πολλά αυτά. Βασικά συμφωνώ με όλα από αυτά που λέει. Γιατί ξέρω ότι γνωρίζει γενικά τα κόλλια του. Αλλά ωστόσο έπρεπε να πάρω κάποιες επιλογές για να παρουσιάσω αυτή τη λίστα στα παιδιά. Τσάρος93, ευχαριστώ για το follow. Λοιπόν, το νούμερο 4 για εμένα είναι ο ολοκαίνηγιος φίλος μας, ο Emperor Thaurissan. Λοιπόν, ο Emperor Thaurissan. Σε κάποιους ίσως να μην άρεσε αυτή η επιλογή. Δεν ήμουν και εγώ σίγουρος, ωστόσο θα σας πω γιατί την έχω βάλει τόσο ψηλά. Ο Emperor είναι μια κάρτα η οποία παίζει σε πάρα πολλά decks, κυρίως σε control decks. Όταν πέσει κάτω, π.χ. σε ένα druid ας πούμε με Innervate μπορεί να πέσει στον τέταρτο γύρο. Στο τέλος του γύρου σου δίνει άμεσο value. Όχι Logan, δεν είμαι εσύ είσαι, αλλά θα συνεχίσω. Λοιπόν, θα εξηγήσω και μετά θα συζητήσουμε. Λοιπόν, ο Thaurissan με το που πέσει κάτω, στο τέλος του γύρου μειώνει ένα mana cost σε όλες τις κάρτες που έχει στο χέρι σου. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε χρησιμοποιείται από όλους τους παίκτες, στα περισσότερα control decks. Είναι εξαιρετική κάρτα. Και γιατί τη θεωρώ τόσο σημαντική? Πρώτον, δίνει άμεσο value δίνει. Ναι, εντάξει, θα τη χρησιμοποιήσεις το τέτοιο, αλλά το value σου ρε παιδί μου, το βγάζεις στον ίδιο γύρο και φτιάχνεις το πλάνο σου για τον επόμενο. Πολύ χαιρόπουλος. Λοιπόν, είναι τόσο σημαντικό το αντίκτυπο που αφήνει στο παιχνίδι, γιατί αρκεί να σκεφτούμε έτσι, ότι πάρα πολύ γνωστά combos, σαν το Druid, το 6-3 δηλαδή, Force of Nature και Savager, στο μειώνει κατά 2 mana, λέει μπορείς να το κάνεις στον 7ο γύρο. Και αυτό είναι πάρα πολύ δυνατό. Μόνο για τον Druid, ας πούμε, μιλάμε που μπορεί να ρίξει και Innervate και να το βγάλει ακόμα νωρίτερα. Λοιπόν, ένα το κρατούμενο, δεύτερο το κρατούμενο. Και μόνο που γίνεται αυτό, αλλάζει τα δεδομένα του παιχνιδιού. Δηλαδή, το γεγονός ότι ο αντίπαλός μου έπαιξε Thaurissan, με κάνει εμένα να αναλογιστώ ποια decks, ποια combos, ποιες κάρτες, ποιους συνδυασμούς μπορεί να χρησιμοποιήσει το αντίπαλο deck και πρέπει εγώ να μπω στη διαδικασία να λάβω όλες αυτές τις πληροφορίες που ξέρω για τον αντίπαλό μου, για το deck που παίζει και να τις μειώσω κατά ένα και να σκεφτώ όλα τα υπόλοιπα πράγματα που μπορεί να κάνει στους επόμενους γύρους του. Αυτό, ειδικά για κάποιον νέο παίκτη, είναι πολύ πιο δύσκολο. Logan, άμα τον βγάλεις με ένα Innervate στο 4 και έχεις τις κάρτες στο χέρι σου για να το κάνεις και δεις ότι συμφέρει, θα το κάνεις. Εννοείται θα το κάνεις, δεν τίθεται θέμα. Τώρα το βλέπα σε άλλα streams, έτσι δεν είναι. Όχι ότι δεν το έχουμε κάνει, το έχουμε κάνει. Συνεπώς, αυτά τα δύο που ανέφερα τώρα, συν το τρίτο και πάρα πολύ σημαντικό, με το καινούργιο expansion του Blackrock Mountain, τον Emperor τον κερδίζεις, εάν δεν κάνω λάθος, και από το πρώτο κιόλας Wing.
Συνεπώς, είναι από τις πιο φθηνές, από τα πιο φθηνά crafts τα οποία μπορούμε να έχουμε στη συγκεκριμένη λίστα. Έτσι, από το πρώτο wing, αν δεν κάνω λάθος, διορθώστε με τώρα, παιδιά, στο chat. Συνεπώς, σε σχέση με τα 1600 dust που πρέπει να μαζέψει ένας νέος παίκτης για να φτιάξει μια κάρτα, τα λιγότερα 700 gold που είναι πολύ πιο εύκολο να τα βρεις για να παίξεις το wing και να πάρεις το Thorisson, είναι πάρα πολύ καλό deal για αυτήν την κάρτα. Οκ, νομίζω ότι αυτό που αναφέρει ο Κάσπερ, ναι. Από αυτή την άποψη όμως και αυτή crafting, έτσι, γιατί είναι 700 gold, ρε παιδί μου, τα οποία πρέπει να το δώσεις κάπου. Οπότε εγώ θα το θεωρήσω έτσι και θα το πάρω. Στο πρώτο είναι, τέλεια. Λοιπόν. φεύγει ο Logan γιατί δεν έχει επιχειρήματα, φεύγει. Λοιπόν, Emperor, είπαμε, στο νούμερο 4 ο Emperor Thorisson και εξήγησα γιατί. Έχουμε και λέμε, στην τρίτη θέση. Έχουμε πολύ αγαπημένη Sylvanas. Ξέρω ότι είναι ακόμα εδώ ο Logan, δεν έχει φύγει, παιδιά, το έχει αφήσει και ακούει, θέλει να το ακούσει. Λοιπόν, Σόκης, ευχαριστώ πάρα πολύ για το follow. Sylvanas Windrunner στην τρίτη θέση. Η Sylvanas, fun fact, κάποτε ήταν στα 5 mana. Δηλαδή, για 5-5-5, τώρα πλέον για 6-5-5, είναι ήδη, καλησπέρα Παναγιώτη, είναι ήδη πάρα πολύ καλή. Τότε ήταν απλά σπασμένη. Death Rattle, take control of a random enemy minion. Η Sylvanas λοιπόν όταν πεθάνει, Lord Marks καλώς ήρθες, η Sylvanas λοιπόν όταν πεθάνει, Senpai δεν είναι overrated, είναι όντως τόσο καλή. Και πάση περιπτώσει τρίτη την έχω, καν πρώτη. Η Sylvanas Windrunner όταν πεθάνει θα μας δώσει από το αντίπαλο board ένα random enemy minion. Υπάρχουν πάρα πολλά combos που μπορεί να χρησιμοποιηθεί η Sylvanas, δηλαδή μπορούμε ακόμα και εμείς την ίδια μας τη Sylvanas να την σκοτώσουμε με διάφορες κάρτες που υπάρχουν στο παιχνίδι και να βγάλουμε επιτόπου το value, να πάρουμε δηλαδή την πολύ δυνατότερη, ας πούμε, κάρτα του αντιπάλου που έχει μέσα. Μπορούμε απλά να κάνουμε trades. Εν πάση περιπτώσει, όπως και να έχει, καλώς ήρθες Junior, όπως και να έχει Sylvanas, ειδικότερα για τους νέους παίκτες που θέλουν να τα χρησιμοποιήσουν σε ένα control deck, πρέπει να λάβετε υπόψη σας ότι σε αναγκάζει και εσένα σαν παίκτης που τη χρησιμοποιείς, αλλά ειδικά τον αντίπαλό σου, σε αναγκάζει να σκεφτείς πάρα πολύ, σε αναγκάζει να σπάσεις το κεφάλι σου για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί πρέπει εσύ να αποφασίσεις πόσο καλύτερα θα τη χρησιμοποιήσεις για να βγάλεις το μέγιστο δυνατό value και τι θες να πετύχεις με αυτή. Και δεύτερον, αναγκάζει τον αντίπαλό σου να τη διώξει, είναι σαν να έχει taunt, χωρίς ταυτόχρονα να μπορεί ο άλλος να παίξει και κάποιο minion κάτω, τουλάχιστον μέχρι να τη διώξει. Συνεπώς είναι ένα target, είναι ένα πράγμα με το οποίο πρέπει να μπιλάρει άμεσα. Και αν φάει silence, μένει μέσα σαν ένα 5-5. Πισογλέντι, καλησπέρα. Μένει μέσα σαν ένα 5-5. Πάρα πολύ δυνατό. Όπως και ο Tyrion, αν δεν φάει hex, ας πούμε, ή polymorph, για να αλλάξει τελείως η σύσταση της κάρτας, παραμένει πάρα πολύ δυνατή ακόμα και να φάει silence. Γιατί είναι στο board ένα 5-5. Ξαναλέω, παιδιά, θα μιλήσω μαζί σας στο top 10. Θα μιλήσω μαζί σας για το top 10 στο chat αφού τελειώσουμε το VOD. Οπότε, πάρα πολύ δυνατή Sylvanas. Αν κάποιος καινούριος παίκτης θέλει να φτιάξει σιγά σιγά control, είναι μια neutral κάρτα όταν είναι class. Είδα οι περισσότερες κάρτες από το top 10 είναι neutral κάρτες, δηλαδή μπαίνουν στα περισσότερα decks. Δεν είναι class. Ο Jaraxxus και ο Tyrion μόνο ήταν class κάρτες που ήταν στην 10η και στην 9η θέση αντίστοιχα. Η Sylvanas μπορεί να μπει σε όλα τα control decks και παραμένει μια πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Λοιπόν, ο Logan αναρωτιέται, θα σας πω, προχωράμε στο νούμερο 2. Το οποίο νούμερο 2 για εμένα προσωπικά είναι ο Loatheb. Λοιπόν, ο Loatheb. Ο Loatheb, ακριβώς σαν τον Emperor, μπήκε στην αξρά μας, ήταν στο πρώτο wing στην αξρά μας, που σημαίνει ότι πάλι για 700 gold μόνο είναι πάρα πολύ εύκολο να βρεις 700 gold, είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις 1600 dust, είναι ένα παντοδύναμο craft. Ο Loatheb με το που πέσει μέσα θα σου βγάλει value. Ειδικά σε αντίπαλο board το οποίο είναι άδειο, κλειδώνει τελείως τον αντίπαλο και τον αναγκάζει να παίξει κάποιο minion το οποίο θα φάει σίγουρο trade από το Loatheb. Εν ολίγης, επηρεάζεις άμεσα το γύρο του αντιπάλου σου, δεν μπορεί να κάνει τίποτα γι' αυτό, δεν μπορεί να φάει silence, είναι battle cry. Δεν είναι δηλαδή ότι ισχύει, δεν είναι στο πρώτο wing. Στο δεύτερο είναι. Α, ήταν στο δεύτερο. Εντάξει, ήταν στο δεύτερο. Οκ, δεν μας πειράζει. Είναι στο δεύτερο wing ο Loatheb, δεν πειράζει, στα αρχίδια μας παρά είναι δυνατή για να την αφήσουμε απ' έξω. Δεν είναι θέμα. Λοιπόν, οπότε, ο Loatheb παρά είναι δυνατός,
Και επίσης είχε βγει σε μια περίοδο που το Rogue Deck, το οποίο. Ποιο ήταν, παιδιά, Militant, τι ήταν, δεν θυμάμαι. Miracle. Το Miracle Rogue, το οποίο έριχνε άπειρα spells, κλείδωνε στο γύρο του αντιπάλου, ειδικά του Rogue, γιατί κυρίως για τέτοιο counter βγήκε τότε. Αλλά οι παίκτες συνειδητοποίησαν ότι ήταν τόσο καλό και μπορούσε να χρησιμοποιηθεί σε τόσες πολλές καταστάσεις που την έκαναν μια κάρτα η οποία έχει μείνει και χρησιμοποιείται σε πάρα πολλά decks ακόμα σαν ένα standard πεντάρι. Η Maexna ήταν στο πρώτο, έχετε δίκιο, παιδιά. Η Maexna ήταν στο πρώτο, δεν είναι στη λίστα μας όμως. Έχετε δίκιο, η Maexna ήταν στο πρώτο. Τη Maexna δεν έχει χρησιμοποιήσει κανείς, δεν τη θυμόμουν να κάνω. Λοιπόν, οπότε είπαμε, Loatheb είναι στο δεύτερο wing να μας, παρά είναι δυνατόν. Οπότε προτείνω οπωσδήποτε να φαρμαριστεί Nax για τον Loatheb που είναι στο δεύτερο wing. Loatheb used to be a simple bog beast. This is why we need stricter regulations on mining and agriculture. Okay, flavor text, cool. Για το νούμερο 2 Loatheb και νομίζω ότι για το νούμερο 1 λίγο πολύ ξέρετε τι θα συμβεί. Είναι ο Boom. Λοιπόν, ο Boom. Ας πούμε και για το Boom δύο πραγματάκια. Ο Boom από το GVG expansion, από το Goblins vs Gnomes expansion, ο Dr. Boom γίνεται monocraft. Λοιπόν, θα σου πω μετά, Logan, δεν έβαλα Θάλνος, με ξορκίζει επειδή δεν έβαλα Θάλνος. Λατρεύω Θάλνος, αλλά μετά το VOD θα συζητήσω γιατί δεν είναι στο top 10 μου. Λοιπόν, και ήταν στο ίντερνετ, εγώ δεν τον έβαλα και θα σου πω γιατί μετά. Λοιπόν, Dr. Boom. Όταν πρωτοβγήκε ο Dr. Boom και ξέραμε ότι θα κυκλοφορήσει μαζί με το expansion του GVG, δεν ήμασταν σίγουροι, δεν το θεωρούσαν όλοι τόσο καλό drop. Είναι 7-7-7, είναι δηλαδή ένα War Golem το οποίο πεθαίνει πολύ εύκολα από Big Game Hunter, προφανώς εξαφανίζεται. Δεν ήμασταν σίγουροι πώς λειτουργούσαν τα Boom Bots, δεν ήμασταν σίγουροι στην πράξη πόσο καλά θα είναι. Αλλά τελικά ποιο είναι το concept? Με το που πέφτει κάτω ο Boom, βγαίνουν δύο minions, δύο Boom Bots ένα-ένα, τα οποία αν δεν κάνω λάθος είναι mech, παιδιά, δεν είμαι σίγουρος, νομίζω ότι είναι mech. Λοιπόν, τα οποία όταν πεθάνουν σκάνε από 1 μέχρι 4 damage σε ένα random αντίπαλο. Δηλαδή έχεις δύο μπομπίτσες από 1 μέχρι 4 damage, τα οποία διώχνουν, μπορεί να κάνουν είτε damage γερό στον αντίπαλο, είτε να διώξουν ακόμα και 4 drops. Είναι random, ναι, αλλά στην πράξη όταν πέσει κάτω, αυτά πρέπει κάπως να τα τυλάρεις. Silence δεν πρόκειται να τους κάνεις, δεν μπορείς να κάψεις ένα silence για μια κολομπομπίτσα που μπορεί να τη θες για να τη ρίξεις σε έναν Tyrion, να τη ρίξεις σε κάποιο γερό minion τέλος πάντων. Και είναι από αυτές τις κάρτες οι οποίες είτε είσαι μπροστά και τη ρίξεις, θα πας πιο μπροστά, είτε είσαι πίσω και μπορείς κατά πάσα πιθανότητα να γυρίσεις το παιχνίδι. Ο Dr. Boom λοιπόν όταν πρωτοκυκλοφόρησε και οι παίκτες τον δοκιμάσανε, αποφασίσαμε ότι ήταν σπασμένος, γι' αυτό και τον ονομάζουν Dr. Balanced. Έτσι, Dr. Balanced είναι το παρατσούκλι του, στα στενά του Hearthstone. Και περιμέναμε όλοι λίγο πολύ την Blizzard να του κάνει κάποιο nerf και γι' αυτό προτείναμε σε όλους να την κραφτάρουν, γιατί είτε θα πάρουν πίσω full dust αν φάει κάποιο nerf η κάρτα, είτε πολύ απλά έχουν το καλύτερο legendary του παιχνιδιού προς το παρόν. Και αυτό ισχύει ακόμα και σήμερα, ισχύει για κάποιους μήνες δηλαδή μετά το GVG, ότι είτε θα δώσετε 1600 dust για να φτιάξετε τον Dr. Boom και θα κρατήσετε μία από τις καλύτερες legends στο παιχνίδι, η οποία πολύ δύσκολα θα φύγει προς το παρόν από το παιχνίδι, έτσι, από τα control decks τουλάχιστον, είτε θα πάρετε πίσω ολόκληρα τα dust σας. Λοιπόν, ξαναλέμε τη λίστα μας. Η λίστα μας ήταν Jaraxxus νούμερο 10, Tyrion νούμερο 9, Harrison Jones στο νούμερο 8, Black Knight στο 7, Alex στο 6, Alexstrasza στο 6 και η πεντάδα μας ήταν Ragnaros, Emperor Thaurissan, Sylvanas, Loatheb και Dr. Balanced ή αλλιώς Dr. Boom. Λοιπόν, αυτή ήταν η δεκάδα. Ξέρω ότι δεν συμφωνείτε όλοι. Ξέρω ότι ο Λόγκαν δεν συμφωνούσε. Ξέρω ότι και πολλοί δεν συμφωνήσετε. Εδώ τελειώνουμε με το βοντάκι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Τώρα πάμε στο chat για να δούμε λίγο τι έχουν να μου πούνε όλοι και τι θα αλλάζανε εκείνοι στη λίστα τους. Και προφανώς και στο βιντεάκι μπορείτε στα comments να γράψετε και εσείς τη δικιά σας λίστα ή να γράψουμε και μετά από μήνες μετά, είτε να βγάλουμε κάποιο update βίντεο είτε να πούμε τα σχόλια στο chat. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Πηγαίνω στο chat μου.